Γεια σας, τι κάνετε, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, καλό μήνα. Εύχομαι να έχουμε έναν όμορφο Σεπτέμβρη, επιστροφή πίσω πάλι στο φθινόπωρο, στην καθημερινότητά μας. Ελπίζω να περάσετε πάρα πολύ ωραία τις διακοπές σας, να ξεκουραστήκατε, να συναντήσατε φίλους. Λοιπόν, για σήμερα σας έχω ετοιμάσει ένα haul από τη Θεσσαλονίκη, από τις εκπτώσεις. Είχα πάει περίπου μέση με τέλη Αυγούστου, οπότε έχω πολύ ωραία πλάνα από τη Θεσσαλονίκη. Πάμε να τα δούμε και να σας δείξω τι αγόρασα. Μπήκα σε πάρα πολλά καταστήματα, αλλά κατέληξα κυρίως στα Stradivarius. Αυτό το κατάστημα που βλέπετε τώρα είναι Stradivarius. Είναι στον κάτω όροφο που είναι τα εκπτωσιακά. Στην Τσιμισκή βρίσκεται το συγκεκριμένο κατάστημα. Βλέπουμε πολύ ωραία πράγματα. Νομίζω ότι έχω καιρό να δω στα Stradivarius τόσο ωραία ρούχα στις εκπτώσεις. Ως συνήθως είναι ό,τι περισσεύει, δεν μου άρεσαν ιδιαίτερα. Κυρίως δηλαδή από Μπέρσκα αγόραζα. Αλλά θεωρώ ότι καταρχάς έχουν αφήσει ένα Μπέρσκα μόνο στην Τσιμισκή πάνω. Και όταν μπαίνεις μέσα πραγματικά δεν βρίσκεις τίποτα. Ψώνιζε ο κόσμος, εγώ προσωπικά δεν τράβηξα πλάνα γιατί είναι σαν να σας κοροϊδεύω. Δεν ήταν καθόλου ωραία τα ρούχα. Εδώ τώρα βλέπουμε τοπάκια με 4,99, 5,99. Αργότερα αυτά θα πάνε και 3, αλλά δεν θα βρίσκεται νούμερα. Τώρα προς το παρόν υπήρχαν νούμερα, έτσι. Τώρα που το βλέπετε εσείς στο βίντεο έχουν τελειώσει οι εκπτώσεις φυσικά. Στείλτε μου όμως κάτω τα μηνυματάκια σας για το τι έχετε αγοράσει εσείς, αν έχετε πάρει τα ίδια. Κάποια βρίσκονται και στο διαδίκτυο, βρισκόντουσαν τουλάχιστον στο διαδίκτυο. Εδώ βλέπουμε τη νέα κολεξιόν, είμαι στον πάνω όροφο. Βλέπουμε ότι πάρα πολύ στη μόδα είναι το τζιν, το φθινόπωρο, έτσι. Βλέπουμε πολύ τζιν. Εδώ είμαστε στα Τέλη Γουέλη, είχε και πάρα πολύ καλά πακέτα, δηλαδή τι εννοώ, είχε 2+1, σορτσάκια, 3+1, είχε διάφορα. Ωραία τοπάκια είχε, δεν ψώνισα πάρα πολλά πράγματα από το Τέλη Γουέλη, αλλά σαφώς είχε πολύ πιο ωραία ρούχα από ό,τι στα Μπέρσκα, για παράδειγμα, και στα Pull & Bear. Και επιστρέφουμε σπίτι, βλέπουμε τα ψώνια μας, Τέλη Γουέλη και Stradivarius. Ξεκινάμε με ένα τοπάκι πορτοκαλί που έχει caps και είναι ανοιχτό μπροστά. Μπορείτε βέβαια να το ρυθμίσετε να μην είναι τόσο ανοιχτό. Καλή ποιότητα, large το πήρα γιατί ξέρω ότι το θέλω άνετο και κόστιζε στα 6,99, νομίζω 6,99 κόστιζε. Συνεχίζουμε με Stradivarius με ένα τζιν σακάκι που είναι μόνο στα 12,99 από 35 από 36 ευρώ. Και ευτυχώς βρήκα και medium. Είναι ξεβαμμένο και έχει ωραίο κόψιμο κάτω. Είναι crop και πολύ ωραίο ύφασμα. Επίσης ένα τοπάκι στα 5,99. Για παράδειγμα εδώ δοκίμασα το large, αλλά ήταν μεγάλο, οπότε πήρα medium. Στρώνει πάρα πολύ ωραία. Πολύ ωραίο τοπάκι, σιδερώνεται εύκολα. Ούτε χρώμα έβγαλε στο πλήσιμο. Γενικά είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη. Βλέπετε πίσω έχει σφιγγοφολιά και γι' αυτό χρειάστηκα medium. Εδώ πάμε σε 40 νούμερο στα 10 ευρώ μόνο τζιν maxi φούστα. Όπως σας είπα, η νέα κολεξιόν είχε μόνο maxi φούστες τζιν από 30 ευρώ στα 10. Δοκίμασα και την πιο μικρή φούστα, μου έκανε. Απλά προτίμησα να αγοράσω πιο μεγάλη γιατί έστρωνε καλύτερα. Και με ένα 99 σκουλαρίκια πάρα πολύ ωραία, σε λευκό χρώμα. Τα είχε και σε μπλε ηλεκτρικ θυμάμαι. Ξέχασα να σας δείξω και H&M, έτσι, δεν αγόρασα σακούλα γι' αυτό και δεν το είδατε. Μόνο 5 ευρώ η συγκεκριμένη μπλούζα, παραπέμπει σε πόλο, πάρα πολύ ωραία, παιδική, καλό ύφασμα. Και αγόρασα και ένα κοντό παντελόνι, βερμούδα, τζιν, χακί χρώμα, μόνο στα 6 ευρώ, παιδική κι αυτή, για αγοράκι. Από τα H&M. Και προχωράμε σε ένα μακρύ παντελόνι που ήταν μόνο στα 5 ευρώ,
8-9 νούμερο σε καφέ ταμπά χρώμα. Επίσης πάρα πολύ οικονομικό, πολύ καλό ύφασμα. Από ό,τι θυμάμαι από πέρσι που είχα κάνει πάλι το ίδιο βίντεο με τις εκπτώσεις στη Θεσσαλονίκη, νομίζω πως είδα πολύ πιο ωραία ενδιαφέροντα πραγματάκια, πιο ωραία ρούχα, σχεδόν δεν ήξερα τι να διαλέξω, είχε πάρα πολύ καλές τιμές, έπρεπε απλά να ψάξεις. Και το μυστικό ήτανε, στην αρχή κάνεις μία βόλτα, ως συνήθως τα μαγαζιά είναι γεμάτα με τη νέα κολεξιόν και σε μια γωνίτσα βάζουν τα εκπτωσιακά. Κοιτούσα εγώ τι είναι τώρα για παράδειγμα στη μόδα, τι είχε η νέα κολεξιόν, περιείχε για παράδειγμα πάρα πολλά τζιν ρούχα. Οπότε φοράω και το τοπάκι, το βλέπετε φορεμένο, έτσι. Και έτσι πηγαίνοντας στα εκπτωσιακά βρήκα στα Stradivarius ακριβώς τα ίδια πράγματα. Το τοπάκι, τη φούστα που είδατε, το σακάκι, το τζιν. Οπότε καλό είναι πρώτα να βλέπουμε τι κυκλοφορεί στη νέα κολεξιόν και να πάμε ακριβώς στα ίδια, αν υπάρχουν φυσικά, στα εκπτωσιακά όπως έκανα εγώ. Με 40 ευρώ που αγόρασα τόσα πράγματα. Λοιπόν, εύχομαι να σας άρεσε πάρα πολύ το βίντεο. Να σας άρεσαν τα πλάνα, να σας ταξίδεψα. Στείλτε μου κάτω τα μηνυματάκια αν σας άρεσαν, αν έχετε αγοράσει τα ίδια, αν ψωνίζετε από τα Stradivarius, αν σας φάνηκαν καλές οι τιμές, αυτά που αγοράσατε ή τα δικά μου. Λοιπόν, να κάνεις και μία εγγραφή και ένα like στο βίντεο μου και αν θα μπορούσατε να κάνετε μια κοινοποίηση στα δικά σας social media, ώστε να ανέβει αυτό το βιντεάκι ακόμη παραπάνω. Γεια σας, καλό Σαββατοκύριακο, τα λέμε την επόμενη Παρασκευή στις 5 ώρα. Γεια!